Ο μέσος όρος ηλικίας είναι 30 ετών. Ναι. Και το λέω αυτό διότι η Μαρίνα Ιδρίτσα, η οποία είναι κοντά μου, είναι ταξιθέτρια ίδια. Ναι. Ήρθε εδώ για να μας εξηγήσει ποιο είναι το αδιέξοδο στο οποίο έχουν φτάσει αυτά τα παιδιά. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς. Λοιπόν, μετά από. Χαίρετε, καλημέρα σας. Μετά από διάφορες συζητήσεις με κάποιους νομικούς, μεταξύ των οποίων και ο καθηγητής κ. Μητρόπουλος, για το ζήτημά μας, το οποίο έχει φτάσει τρεις μήνες μετά να παίρνουμε επίδομα 300 ευρώ μηνιαίως αναδρομικά από τις 13 Τρίτου, χωρίς καμία έκπτωση ενοικίου και χωρίς καμία άλλη πρόβλεψη, όπως ακριβώς προβλέπετε στα οριζόντια μέτρα στήριξης. Εμείς αυτό που ετούμασταν εξ αρχής ήταν η συμπερίληψή μας στα οριζόντια μέτρα στήριξης. Κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Αντιθέτως, δίνεται ένα φιλοδόρημα, θα μπορούσαμε να πούμε, 300 ευρώ αναδρομικά, και μάλιστα από το οποίο εξαιρούνται πολλοί συνάδελφοι, οι οποίοι επειδή μία φορά πήραν μία αποζημίωση από δεύτερη εργασία, τώρα δεν μπορούν να πληρωθούν για τους υπόλοιπους μήνες. Δηλαδή. Υπάρχει κόσμος ο οποίος είναι σε έξωση από τα σπίτια του, μου λέγατε. Βεβαίως, έχουμε και αυτό. Είναι κάποιοι συνάδελφοι οι οποίοι ήδη έχουν δεχτεί ειδοποίησεις έξωσης. Mm. Δεν μπορούν να ικανοποιήσουν τις οικονομικές τους υποχρεώσεις. Και αυτό που έλεγα, που μας συνέστησε και ο κύριος Μητρόπουλος, είναι ακριβώς ότι δεν έχει κανένα νόημα να κινηθούμε δικαστικά επ' αυτού. Προσβλέπουμε σε μία δίκαιη μεταχείριση από πλευράς της διοίκησης του ΜΕΓΑΡ, του εργοδότη μας δηλαδή, για μία ουσιαστικά συμπερίληψή μας. Το δημόσιο δεν είναι πια ο εργοδότης σας. Που δίνεται έχει περάσει το δημόσιο πια το ΜΕΓΑΡ. Ναι. Το δημόσιο έχει. Σωστά. Ναι, ναι. Το ΜΕΓΑΡ Μουσικής είναι φορέας γενικής κυβέρνησης. Σωστά. Ενώ παλαιότερα υπήρχε ο οργανισμός ο οποίος τον διαχειριζόταν με χρήματα του δημοσίου, αλλά υπήρχε ιδιώτης. Ακριβώς. Ο Άιμος Δεσπίζος Λαμπέκης. Ακριβώς. Το οποίο θεωρείται το πρόσκομα, αυτό διατείνονται οι συναρμόδιοι υπουργοί. Το Υπουργείο Εργασίας, το Υπουργείο Οικονομικών και το Υπουργείο Πολιτισμού, καθώς και η διοίκηση του Μεγάλου Μουσικής. Το οποίο αυτό, δηλαδή το ότι οι συμβάσεις μας είναι τέτοιες και το ότι. Όπως περιέγραψε νωρίτερα ο κύριος Σπύρος, και το γεγονός ότι εντασσόμαστε στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Αυτό. Πόσοι είστε. Αυτό φέρνουν σαν πρόσκομα. Πόσοι 92 είστε. 92 άνθρωποι. Πόσοι είστε. Συγγνώμη, 92 στο σύνολο. 92. Λοιπόν, το κρατάμε 92. Να ρωτήσουμε τον κύριο Βρούτση που θα τον έχουμε σε λίγο, αν μπορεί να μας δώσει μια απάντηση επ' αυτού. Καλημέρα, Σπύρο μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα και στην κυρία Δίτσα.